Χαίρετε φίλοι, καλώς ορίσατε μια ακόμη φορά στην εκπομπή του Pilgrims Media. Λέγομαι Νίνος Χατζηρούσου. Έχετε συνδεθεί με το κανάλι και ρίξτε το λόγο που κάνουμε τις μελέτες και της Αγίας Γραφής. Συγκεκριμένα σήμερα θα συνεχίσουμε τη μελέτη μας που έχουμε ξεκινήσει στο Ευαγγέλιο κατά Ιωάννη. Προηγούμενη φορά κοιτάξαμε τους στίχους 6 έως 13 και θα προχωρήσουμε τώρα στους στίχους 14 έως 18 του πρώτου κεφαλαίου, αυτού του καταπληκτικού κεφαλαίου, ειλικρινά, διότι μας εξηγά ποιος είναι ο Ιησούς. Είναι το μεγαλύτερο νόημα της ζωής μας. Φίλοι μου, έχω ακούσει κάποιον αδερφό εν Χριστώ που είπε ότι ο Χριστός είναι όλα όσα χρειαζόμαστε. Αλλά ένας πιστός κήρυκας είπε, ένας πιστός κήρυκας και αδερφός εν Χριστώ, Αμερικάνος, λέει όχι. Jesus is all we have. Δηλαδή, ο Χριστός είναι μονάχα ό,τι έχεις. Δηλαδή, δεν έχεις τίποτα αν δεν έχεις το Χριστό, κυριολεκτικά. Δεν έχει σημασία αν έχεις πλούτους, η αγάπη ή την αγάπη του κόσμου ή τους ανθρώπους, ή αν έχεις έναν πολιτικό βήμα μέσα στο προεδρικό ή μέσα... ε, είτε ή ακόμα αν έχεις ολόκληρο τον κόσμο και η ψυχή σου δεν θησαυρίζει τον Χριστό, τότε δεν έχεις τίποτα. Δεν έχεις τίποτα. Μόνο με αυτό το λόγο που σας έχω δώσει, υπάρχει ένα ερώτημα. Πιστεύω ότι αξίζει τον κόπο να ξέρουμε ποιος είναι ο Χριστός τότε. Και η αλήθεια πρέπει να είναι βασισμένα με τις καρδιές σας, ναι. Ναι, διότι είναι ο Λόγος του Θεού. Ο Χριστός είναι ο Θεός. Είναι το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδας. Τώρα να διαβάσουμε τον Λόγο του Κυρίου και θα κοιτάξουμε μαζί. Ο Ιωάννης, ο Απόστολος Ιωάννης λέει, στίχο 14 λέει το εξής: «Και ο Λόγος έγινε σάρκα και κατοίκησε ανάμεσά μας και είδαμε τη δόξα του, δόξαν ως μονογενή από τον Πατέρα, γεμάτος χάρη και αλήθεια». Ο Ιωάννης δίνει μαρτυρία για αυτόν, μιλά για τον Ιωάννη τον πρόδρομο τώρα, δίνει μαρτυρία για αυτόν και φώναξε λέγοντας, «Αυτός ήταν για τον οποίο είπα, εκείνος που έρχεται πίσω από μένα είναι ανώτερός μου, επειδή ήταν πριν από μένα». Και όλοι εμείς, λέει ο Απόστολος Ιωάννης τώρα, λάβαμε από το πλήρωμά του και χάρη επάνω σε χάρη. Επειδή και ο νόμος δόθηκε διαμέσου του Μωυσή, η χάρη όμως και η αλήθεια έγινε διαμέσου του Ιησού Χριστού. Κανένας δεν είδε ποτέ το Θεό, ο μονογενής Υιός που είναι στην αγκαλιά του Πατέρα, εκείνος τον φανέρωσε. Πώς μας φανέρωσε ο Θεός τον Υιόν Του? Ρωτάτε, σίγουρα έχετε ρωτήσει την ερώτηση, πού είναι ο Θεός όταν το χρειάζομαι, σωστά? Έχετε ρωτήσει εν ώρα κρίσης μέσα στη ζωή σας, πού είναι ο Θεός που το θέλω, που το χρειάζομαι? Πού είναι η αγάπη που λένε όλοι ότι υπάρχει ο Θεός? Να σας πω με μία απάντηση. Κοιτάξτε στον Ιησού Χριστό, παρακαλώ, και θα δείτε την αγάπη του Θεού. Ο Ιωάννης μας εξηγά πρώτα ότι ο Χριστός έγινε σάρκα. Ο Χριστός έγινε σάρκα. Όταν λέμε σάρκα εννοούμε ότι ο Χριστός πήρε τη σαρκική μας φύση, δηλαδή πήρε την ανθρωπότητά μας δια φύσεως. Και ο λόγος, λέει η Αγία Γραφή, ο λόγος, δηλαδή ο Χριστός, ο λόγος αναφέρεται στον Χριστό, όπως διαβάζουμε στο στίχο 1, εν αρχαίον ο λόγος, σωστά, και ο λόγος έγινε σάρκα και κατοίκησε ανάμεσά μας. Δύο πράγματα έγινε. Πρώτο, ο Χριστός γεννήθηκε διαμέσου της Παρθένο Μαρίας. Ήταν υπερφεσικό αυτό που έγινε, και το τι έκανε ο Θεός για να στείλει το Υιόν Του το Χριστό να έρθει στον κόσμο, είναι ότι ο Χριστός έπρεπε
να πάρει μία ανθρώπινη φύση για να ζήσει ανάμεσά μας, δηλαδή να γίνει, αντί να παραμένει βασιλιάς, άλλαξε τα ρούχα του και ήρθε κάτω στη γη για να περπατήσει ανάμεσα σε εμάς τους ανθρώπους. Και ποιοι είμαστε εμείς? Είμαστε ατελείς, είμαστε ανθρώποι, είμαστε εμείς διεφθαρμένοι. Είναι για παράδειγμα, να σας δώσω μια εικόνα. Είναι για παράδειγμα ο πιο πλούσιος άνθρωπος του κόσμου να πάει στις πιο φτωχότερες χώρες του κόσμου και να ζήσει μέσα στο σπίτι και να ζήσει ανάμεσα στους χειρότερους, πιο μοχθηρούς και όχι τόσο καθαρούς ανθρώπους. Μιλούμε καθαροί γενικά ανθρώπους στον κόσμο που μυρίζουν άσχημα. Έτσι έκαμε ο Χριστός. Ο Χριστός πήρε την ανθρώπινη μας μορφή και έγινε, όπως λέει η Γραφή, δούλος. Και έγινε δούλος κατά στον νόμο. Αυτό μας, αυτό που σας εξηγώ μας ανοίγει την ευκαιρία να εξηγήσουμε μία θεολογική αλήθεια που λέγεται η εσάρκωση του Υιού, του Ιησού Χριστού, η εσάρκωση του. Είναι το δόγμα που λέει βασικά και το δέχονται οι Ορθόδοξοι και επίσης οι Καθολικοί και οι Προτεστάντες και οι Ευαγγελικοί φυσικά. Πιστεύουμε ότι ο Χριστός για να έρθει στον κόσμο έπρεπε να έχει όχι μόνο τη θεϊκή μορφή που είχε πάντα στον αιώνα, αλλά πρέπει να βάλει επίσης μια ανθρώπινη μορφή για να ζήσει ανάμεσά μας. Γιατί? Να σας πω γιατί. Πρακτικά σημαίνει ότι ο Θεός μπορεί να σε καταλάβει, μπορεί να νιώθει την αγάπη σου, μπορεί να σε αγαπήσει καλύτερα, να σου δώσει καλύτερα έλεος και σπλαχνία για να γίνει αυτός ο μεγάλος σου ιερέας που μπορείς εσύ να έρθεις και να πεις στον Χριστό: Κύριε μου, έχω αυτές τις δυσκολίες, Κύριε μου, έχω αυτή την ανάγκη, Κύριε, μόνο εσένα μπορώ να σε πιστευτώ ότι με αγαπάς και με κατανοείς. Και γι' αυτό πήρε ο Χριστός την ανθρώπινη μορφή, για να σε κατανοήσει και να σε συμπαθήσει εκεί που είσαι πιο αρρωστημένος, εκεί που είσαι κάτω από τις αμαρτίες σου, για να σε βοηθήσει. Και λέει, και ο Ιωάννης ονομάζει αυτό το πράγμα δόξα. Είδαμε τη δόξα του και θα μας εξηγήσει το πρόσωπο του Χριστού που είναι η δόξα. Η δόξα είναι το εξής του Χριστού, ότι είναι έναν πρόσωπο με δύο φύσεις, τη θεϊκή και την ανθρώπινη. Είναι καταπληκτικό, είναι 100% θεϊκός, είναι γιος του Θεού και 100% ανθρώπινος επίσης. He's humanity as well. Και αυτή είναι η δόξα του Θεού. Και μας λέει ότι η δόξα του είναι ότι είναι μονογενής. Τώρα, οι Αχωβάδες πιστεύουν ότι ο Χριστός είναι το πρώτο δημιούργημα που έκαμε ο Θεός και πιστεύουν ότι αρχικά είναι ο Αρχάγγελος, ο Αρχάγγελος Μιχαήλ που είναι ο Χριστός, και αυτό είναι αίρεση, φίλοι μου. Μονογενής σημαίνει ότι είναι ένας και μοναδικός. Αυτό σημαίνει. Δεν σημαίνει ότι ήταν ο πρώτος που γεννήθηκε ή ήταν ο πρώτος που δημιουργήθηκε. Όχι. Είναι, απλά σημαίνει, η έννοια της λέξης, στα αρχαία ελληνικά σημαίνει ότι είναι μοναδικός. Μονογενής από τον Πατέρα. Γεμάτος χάρη και αλήθεια. Αυτά είναι τα δύο χαρακτηριστικά που είδαν εκεί οι μαθητές και όλοι αυτοί που μαρτυρήσαν τη δόξα του. Χάρη και αλήθεια. Τώρα γιατί είναι τόσο σημαντικό γι' αυτό για μας? Για τους εξής λόγους. Για η Αγραφή μας λέει ότι είμαστε εμείς αμαρτωλοί. Και επειδή είμαστε αμαρτωλοί, είμαστε κάτω από την κατάρα του νόμου. Είμαστε κάτω από την οργή του Θεού, όπως λέει στους Ρωμαίους 1:18.
Τώρα είναι πολλά σοβαρό πράγμα. Όταν η οργή του Θεού είναι πάνω σου, σημαίνει ότι δεν έχεις καλή σχέση με το Θεό. Πρέπει να είσαι δίκαιος μπροστά στο Θεό. Πρέπει να υπακούσεις τον νόμο και πρέπει κατά κάποιον τρόπο να είσαι τέλειος στην υπακοή του νόμου. Δηλαδή δεν πρέπει να έχεις αμαρτήσει ποτέ. Τώρα ξέρεις φυσικά ότι αυτό είναι αδύνατον για οποιονδήποτε άνθρωπο εδώ στον κόσμο. Δεν μπορεί κανένας να έχει την ίδια δικαιοσύνη που ζητά ο Θεός. Και γι' αυτό ήρθε ο Χριστός. Αυτό που αξίζαμε εγώ και εσύ ήταν η κόλαση. Χάρη, η λέξη εδώ, η έννοια της λέξης σημαίνει ότι δίνεις αγάπη σε αυτόν που δεν αξίζει την καλοσύνη και την αγάπη εμ, και την προσοχή σου. Φίλε μου, ο Χριστός ήταν γεμάτος χάρη. Δεν ήταν απλά χάρη, ήταν γεμάτος χάρη. Και απλά αυτό πρέπει να το κοιτάξετε όταν κοιτάζουμε τα Ευαγγέλια. Με ποιους ανθρώπους πέρασε χρόνο μαζί. Σκεφτείτε το. Με ποιους ανθρώπους μίλησε και είπε «Εγώ σε συγχωρώ». Πήγαινε στους ισχυρούς ανθρώπους, πήγαινε στους πολιτικούς, πήγαινε στους αρχόντες. Όχι, οι αρχόντες δεν το δέχτηκαν. Ζηλεύαν το Χριστό. Γιατί? Επειδή έπαιρνε χρόνο και κόπο να αγαπήσει και να βοηθήσει και να κηρύξει την αλήθεια σε άτομα ανάγκης, ψυχικής ανάγκης τώρα, δεν λέω πρακτικής ανάγκης, αλλά ψυχικής ανάγκης. Πήγε στους φτωχούς, πήγε στους πνευματικά φτωχούς. Αυτή είναι μεγάλη χάρη. Το αξίζαν. Αξίζαν πραγματικά όλη αυτή την αγάπη. Αξίζουμε εμείς όλη αυτή την αγάπη που μας διά ο Χριστός καθημερινά. Η αλήθεια είναι όχι. Δεν την αξίζουμε. Αλλά γι' αυτό λέει ότι ο Χριστός ήρθε στον κόσμο γεμάτος με χάρη. Διότι αντί να μας καταστρέψει, έχει έρθει στον κόσμο για να μας σώσει. Αντί να σε απολύσει, να σου σύρει κατάρα, ο Χριστός ήρθε να σε παρηγορήσει, ήρθε στον κόσμο για να γιάνει ανθρώπους από δαιμόνια και οτιδήποτε αρρωστίες. Έχει έρθει στον κόσμο επίσης για να μας σώσει από τους εαυτούς μας, που διαλέγουμε τις αμαρτίες μας συνέχεια εναντίον στο Θεό. Είναι γεμάτος χάρη και επίσης είναι γεμάτος αλήθεια. Τώρα τι σημαίνει αυτό? Αυτό εννοεί ο Ιωάννης, ότι ήταν αληθές σε όλα ό,τι είχε κάνει. Ήταν πιστός, έλεγε την αλήθεια, δεν φοβόταν τους ανθρώπους, το ξέρουμε τούτο, διότι αυτό το σταύρωσα. Απλά για να ξέρεις, γι' αυτό το λόγο το σταύρωσαν, επειδή έλεγε την αλήθεια. Έλεγαν ότι, ποια είναι η αλήθεια? Έλεγε ότι ο Θεός είναι Άγιος και εμείς είμαστε αμαρτωλοί. Και ένας Άγιος Θεός που είναι καλός και αγαπητός δεν μπορεί να αφήσει τον αμαρτωλό να συνεχίσει να ζει μέσα στην αμαρτία του, διότι είναι Θεός αγάπης, δηλαδή είναι Θεός δικαιοσύνης επίσης. Αν ζητούμε εμείς δικαιοσύνη, τότε φέραμε τον Θεό της δικαιοσύνης, και αν αμαρτήσει κάποιος, που είναι κάποιος που έχει κράξει, νομίζω, έχει σπάσει ή δεν έχει υπακούσει, τέλος πάντων, να βρω τις λέξεις τώρα, δεν έχει υπακούσει τον νόμο του Θεού, είναι εγκληματίας. Είναι πραγματικά ένας κοσμικός προδότης στα μάτια του Θεού. Και ο Θεός δεν τον αγαπά. Έχει πρόβλημα. Τι μπορεί να κάνει ένας Άγιος Θεός σε έναν αμαρτωλό άνθρωπο? Πώς μπορεί ο Άγιος ο Θεός να αφήσει και να συγχωρήσει τον αμαρτωλό άνθρωπο? Ο Χριστός είπε τους την αλήθεια, ότι αν ζείτε με συναμαρτία θα πάτε στην κόλαση. Αν είσαστε σκλαβωμένοι στην αμαρτία σας, δεν θα δείτε την αιώνια ζωή. Δεν θα μπορείτε να μπείτε μέσα στη Βασιλεία του Θεού. Και να σας πω κάτι, τελείωσε το πάρτι. Ο Χριστός όταν ήρθε μέσα, τελείωσε το πάρτι, δεν ήταν άνθρωπος του γλέντι. Έπρεπε να πει την αλήθεια ότι ήταν το η πιο αγαπητή πράξη που μπορούσε οποιοδήποτε να κάνει. Αλλά η επίσης αλήθεια είναι ότι έλεγε ότι αυτός ήταν η αλήθεια, ο δρόμος και η ζωή.
Η κατεύθυνση που πρέπει να πάει ο κάθε άνθρωπος είναι διαμέσου του Χριστού, η ασωτηρία. Και να πιστέψουν και να την έχουν για πίστη στο έργο που έκαμε. Ο Χριστός γι' αυτό πέθανε στο Σταυρό, για να αποδείξει στους ανθρώπους ότι Αυτός μιλάει την αλήθεια. Είναι ο Θεός, πήρε σάρκα για να γίνει ανθρώπινος όπως εμάς, για να ζήσει τη ζωή που έπρεπε να ζήσουμε εμείς κατά τον νόμο και να δεχτεί τον θάνατο και την ποινή που έπρεπε εμείς να την έχουμε, αλλά αυτό συμπήρε. Ενώ δεν έχει αμαρτήσει ποτέ. Αυτός είναι αλήθεια. Και μετά που πέθανε στο Σταυρό, 3 μέρες αργότερα, είπε και προσφύτευσε πριν φυσικά ότι έχει προσφύτευσει ότι θα αναστηθεί από τους νεκρούς 3 μέρες μετά, που είναι αλήθεια. Ο λόγος μας λέει ότι έχει αναστηθεί ο Χριστός και ήταν απόδειξη στον Πατέρα και ήταν απόδειξη στον κόσμο ότι έχει πληρώσει όσα χρωστούσαν οι ανθρώποι, εμείς. Χρωστάς του Θεού μια τέλεια ζωή. Ο Χριστός έκαμε αυτή την τέλεια ζωή για χάρη σου. Χρωστάς στο Θεό μια τέλεια θυσία για να σιωπήσει η δικαιοσύνη Του και για να σιωπήσει η οργή Του. Ο Χριστός πρόσφερε την τέλεια θεϊκή θυσία διαμέσου της σάρκας Του και πέθανε έναν τέλειο θάνατο. Γι' αυτό είπε στο Σταυρό, τετετέλεστα, όπως λέμε στα ελληνικά, έχει τελειώσει. Έχω πληρώσει τα ό,τι χρωστούν σε σένα, Πατέρα, όπως λέει η Γραφή. Και ο Χριστός πέθανε. Είναι χάρη και αλήθεια αυτό, φίλοι μου. Και μόνο διαμέσου αυτού μπορείτε να μπείτε τώρα στον Παράδεισο. Είναι μόνο διαμέσου αυτού που μπορείτε να πιστέψετε πράγματι ότι μπορείτε να μπείτε πάνω, να πηγαίνετε πάνω στον Παράδεισο. Αγαπάτε τον Χριστό για αυτό που σας έκανε για σας. Διαλέξτε τον. Το επόμενο εδάφιο, μάλλον ο επόμενος στίχος που μας λέει εδώ ο Ιωάννης, είναι ότι ο Ιωάννης δίνει μαρτυρία για αυτόν. Και φώναξε λέγοντας, αυτός ήταν για τον οποίο είπα, εκείνος που έρχεται πίσω από μένα είναι ανώτερός μου. Επειδή ήταν πριν από μένα. Δύο πράγματα παρατηρήσετε. Τι κάνει το Ευαγγέλιο στον άνθρωπο. Ο άνθρωπος που καταλαβαίνει και ακούει το Ευαγγέλιο μιλά με τη γλώσσα που μιλάει ο Ιωάννης εδώ. Δεν λέει ποτέ ότι εγώ είμαι ανώτερος, όχι. Λέει ότι δεν αξίζω. Δεν λέει ποτέ ότι εμείς αξίζουμε, γι' αυτό μας αγαπάει ο Θεός. Καθόλου. Ο άνθρωπος που κατάλαβε τη χάρη του Θεού, που κατάλαβε τη σοβαρότητα της αμαρτίας του απέναντι στο Θεό, αλλά και την απέραντη δοξασμένη αγάπη του Χριστού, θα ανταποκριθεί όπως ανταποκρίθηκε εδώ ο Ιωάννης, ο πρόδρομος. Αυτός είναι ο ανώτερός μου. Ο Χριστός είναι ανώτερος σου. Ο Χριστός είναι κυρίαρχος της ζωής σου. Είσαστε ταπεινοί εν καρδιάς. Και επίσης κατάλαβε ο Ιωάννης ότι ήταν πριν από μένα. Πώς και είναι έτσι. Ο Ιωάννης ήταν πιο μεγάλος σε ηλικία που τον Χριστό, τον Ιησού. Όταν μας μιλάει εδώ ο Ιωάννης, ο πρόδρομος μας, η έννοια και η σημασία είναι το εξής, ότι απλά μας λέει ότι καταλαβαίνω ότι ο Ιησούς δεν ήταν μονάχα άνθρωπος. Ήταν πριν από μένα, δηλαδή ήταν πριν γεννηθώ. Είναι Θεός. Ο Θεός δεν υπάρχει αρχή ούτε τέλος. Είναι αιώνιος δηλαδή. Αυτό εννοεί. Ο Ιωάννης, ο πρόδρομος, λέει ότι ο Χριστός δεν είναι μονάχα άνθρωπος, είναι και Θεός. Είναι ο αιώνιος Θεός που πάντα έχει ζήσει και πάντα θα ζει στον αιώνα. Αμήν. Στίχος 16 μας λέει και όλοι εμείς που λάβαμε από το πλήρωμά Του και χάρη επάνω σε χάρη. Επειδή και ο νόμος δόθηκε διαμέσου του Μωυσή, η χάρη όμως και η αλήθεια έγινε διαμέσου του Ιησού Χριστού. Τώρα, θεωρείτε τη σύγκρουση εδώ. Υπάρχει
μια ανταλλαγή μεταξύ Μωυσή και του Ιησού Χριστού. Κάτω από τον Μωυσή οι άνθρωποι εξέραν μόνο τον νόμο και πιστεύαν ότι αν παρατηρήσουμε και αν κρατήσουμε και υπακούσουμε τον νόμο, τότε θα είμαστε έτοιμοι για τον παράδεισο. Είναι το άτομο που ρωτάς στο περίπτερο ή στο καφενείο, είσαι καλός άνθρωπος, και θα σου πει ναι. Με ποια βάση? Είμαι καλός άνθρωπος επειδή δεν έχω κάνει τίποτα κακό. Εγώ πιστεύω βασικά, έχω το δικό μου νόμο πιστεύοντας ότι εγώ είμαι καλός, και επειδή είμαι καλός άνθρωπος πιστεύω ότι μπορεί να πάω στον παράδεισο όταν πεθάνω. Αυ- Αυτή είναι η σκέψη που είχαν οι Ιουδαίοι στην εποχή του Χριστού. Πίστευαν ότι αν υπακούμε και είμαστε κάτω από τον νόμο και είμαστε απλά προσπαθούμε ό,τι μπορούμε να είμαστε εμείς πιστοί κάτω από τον νόμο, μπορεί να μας δεχτεί ο Θεός. Μπορεί, βάσει με τα έργα μας, μπορεί να μας δεχτεί ο Θεός. Αλλά ο Χριστός έρχεται στον κόσμο και λέει ότι παρόλο που πρέπει να υπακούμε τον νόμο, ο νόμος δεν είναι ο δρόμος της σωτηρίας. Δηλαδή, ο δρόμος, η υπακοή του νόμου δεν είναι ο τρόπος για τον άνθρωπο να βρεθεί ως αναμάρτητος ή δίκαιος προς τον Θεό. Δεν είναι ο δρόμος για να έχει τη συγχώρεση των αμαρτιών. Η συγχώρεση των αμαρτιών προέρχεται μόνο διαμέσου του Ιησού Χριστού. Και εξηγάει ο Ιωάννης ο Απόστολος ότι είναι χάρη που έχει ο Χριστός. Χάρη όμως και αλήθεια είναι διαμέσου του Χριστού. Χάρη και αλήθεια λέει το εξής σε εσάς. Δεν είστε αρκετά καλός. Να σας πω συγκεκριμένα, δεν είστε καθόλου καλός ή καλή για να σας δεχτεί ο Θεός να μπείτε μέσα στον παράδεισο, ότι τα έργα σας δεν είναι αρκετά. Δεν είναι τέλεια έργα, δεν είναι, δεν πιάνουν μπάζα μπροστά στη δικαιοσύνη του Θεού, αν με τη συγκρίνουμε. Και έτσι δεν αξίζουμε την αγάπη του Θεού. Αλλά παρόλα αυτά, ο Χριστός ήρθε στον κόσμο για χάρη, να μας δώσει χάρη. Να ζω και αγάπη ενώ δεν το αξίζατε, και να σας πει την αλήθεια ότι παρόλο που είσαστε εσείς αμαρτωλοί και είσαστε άδικοι, εγώ θα πάω, θα πληρώσω ό,τι χρωστείτε εσείς στο Θεό και θα πεθάνω εγώ για τις δικές σας αμαρτίες. Εγώ θα πάρω τη θέση σας. Και εγώ θα δώσω στο Θεό το τι χρειάζεται. Γιατί σας αγαπώ. Σας αγαπώ. Ο Χριστός έτσι επικοινωνεί. Αυτή είναι αλήθεια. Και όποιος πηγαίνει στο Χριστό και πιστεύει στο έργο που έκανε αυτός για σας, εξαιτίας σας, θα έχει αιώνια ζωή. Στίχο 18 λέει ότι κανένας δεν είδε ποτέ τον Θεό. Πώς μπορούμε να δούμε τον Θεό? Διαμέσου του μονογενή του Γιου, το Χριστό, που είναι στην αγκαλιά του Πατέρα και έχει και εκείνος τον φανέρωσε. Η Αγία Γραφή, φίλοι μου, να τη διαβάσετε, να τη φάτε όπως τρώτε έναν ωραίο μεγάλο steak ή ένα μεγάλο σουβλάκι, να το φάτε, να το καταφάτε, να το καταφροχθήσετε, αλλά να σκεφτείτε σοβαρά όλα αυτά που σας έχω πει. Εάν δεν έχετε ακούσει αυτά τα νέα πριν, αν δεν ξέρατε αυτή την αλήθεια, τότε θα σας ηγετεύω να την ξέρετε σήμερα, να την πιστέψετε σήμερα. Και σας διώ την ενθάρρυνση να κοιτάξετε κι εσείς την Αγία Γραφή. Μελετήστε και κοιτάξτε από μόνοι σας το τι λέει ο Λόγος του Θεού. Και αν έχετε κάποιες ερωτήσεις, please να αφήσετε ένα comment, της ερώτησης σας κάτω από το subscribe button, για να μπορώ να σας απαντήσω, να δω πώς μπορώ εγώ να βοηθήσω. Παρ' όλα αυτά, φίλοι μου, ευχαριστώ που περάσατε αρκετή ώρα να ακούσετε
α, αυτή τη μελέτη που προσπαθώ να σας εξηγήσω εγώ. Σε τέτοιες εποχές χρειαζόμαστε έναν σωτήρα. Εγώ σας συστήνω ότι αυτός ο σωτήρας είναι κανένας άλλος αλλά μονάχα ο Ιησούς Χριστός. Χάρη και ειρήνη σε εσάς και η αλήθεια του Χριστού να είναι πάντα μαζί σας, φίλοι μου. Σας εύχομαι καλό απόγευμα, καλό Σαββατοκύριακο και να σε ευλογήσει ο Θεός με όλα αυτά που σας έχω πει. Γεια σας.